ουρανόπεδα αγνήν καλέω, θέμην ευπατέριαν, γέι στο βλάστημα νέων, καλικόπηδα κούριν, η πρώτη κατέδειξε βρωτής μαντίων αγνών, δελφικόι εν κεφμόνι, θεμιστεύουσα θεήσιν, πυθίοι εν δαπέδοι, οτε πυθίεμ βασίλευεν, ή και φίβον άνακτά θεμιστοσίνα σε δίδαξεν, πάντιμε, αγλαόμορφε, σεβάσμιε, νυκτυπόλευτε, πρώτη γάρ τελετάς Αγίας θνητής ανέφινας, βακχιακάς ανανύκτας, επεβάζουσα άνακτα, εξαίο γάρ τιμέ μακάρον, μυστήρια θαγνά, αλλά μάκερα, έλθεις και χαρημένη έφρονη βουλή, ευιέρους επιμυστιπόλους τελετάς σέω, κούρι γέννητο.